Γεια! Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Το σωσίβιο είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν, το οποίο είναι άκρως απαραίτητο για τα θαλάσσια σπορ. Εμείς διαθέτουμε διαφορών ειδών σωσίβια, όσον αφορά την ποιότητα δηλαδή και την κατηγορία. Αυτό που κρατάω τόση ώρα είναι ένα παιδικό σωσίβιο, πολύ καλής ποιότητας, νάιλον, σκληρό, με προστασία στις ραφές, με γιακά, λαβί, να το πιάσει το παιδί, να το βγάλει στο νερό. Έλα εδώ παιδάκι μου. Έχει και τα ποδαράκια εδώ πέρα, τον ημάντερα να περάσει κάτω από τα πόδια, να πέσει το παιδί στο νερό, να μην του βγει το σωσίβιο στο λαιμό. Να είναι μέχρι εδώ, όπως κάθεται συνήθως. Τα τελευταία 2 χρόνια, επειδή το ζητήσατε, έχουμε φέρει και πολύ πιο οικονομικά σωσιβιάκια. Μορέλο. Είναι το πιο οικονομικό της σειράς. Ωραία. Μορέλο. Φθηνό. Πιο φθηνό από το παιδικό που σου έδειξα πριν. Μορέλο. Ωραιότατο. Πλήρως εξοπλισμένο. Έχει τα ανακλαστικά του εδώ πέρα. Έχει τη σφυριχτρούλα του. Φθηνό σωσίβιο. Ναυταθλητικό σωσίβιο. Ιδιαίτερα πολύ αξιόλογο για την τιμή του. Όμως, δεν κάνει για θαλάσσιο πάρκο. Δεν κάνει για ρημουλκούμενα παιχνίδια. Μπανάνα, κουλούρα. Δεν κάνει για jet ski. Δεν κάνει για να τρίβεσαι. Αυτό το σωσίβιο το φοράς. Κάνεις κουπί, καγιάκ, σαπ. Κάθεσαι στη βάρκα που οδηγεί ο μπαμπάς ή η μαμά και πας βόλτα. Μην κάνεις βουτιές με αυτό το σωσίβιο. Έλα να δούμε λοιπόν ένα από τα καλύτερα σωσιβιάκια της σειράς μας, το Universal. 2 ημάντες που κλείνουν μπροστά στο στήθος. Ένας ημάντας φύγει στο στήθος, ένας ημάντας φύγει στην κοιλιά. Σχετικά κοντό σωσιβιάκι, όχι πολύ. Ρυθμιζόμενο στα πλευρά. Κλουκ, κλουκ, ανοιχτό εντελώς. Να χωράει εδώ πέρα το χέρι. Να έχει ευκολία κινήσεων. Ανακλαστικές επιφάνειες εδώ. Σφυριχτρούλα. Καλή σφυρίχτρα να κάνει φασαρία. Αμέ. Ωραίο σωσιβιάκι. Καλό υλικό, νάιλον, με προστασία ραφής. Αντέχει πολύ. Διαθέσιμο σε 3 χρωματάκια. Λοιπόν, αν θες ένα φθηνό σωσιβιάκι, ναυταθλητικό, για να το χρησιμοποιήσεις για όλα τα θαλάσσια σπορ επιφανείας, το προτείνω ανεπιφύλακτα. Το δουλεύουμε πολλά χρόνια, ο κόσμος είναι ικανοποιημένος από αυτό. Μπλε, κόκκινο και πράσινο. Universal, Universal. Νούμερα από extra small μέχρι 3 extra large, δηλαδή έχει και τεράστια γκάμα. Έχω πολύ ωραίο νεοπρέν, το οποίο έχει μια πολύ προσιτή τιμούλα και πολύ ωραία σχεδιάκια και πάρα πολύ άνετο, φοβερά ελαστικό. Το νεοπρέν, το σωσιβιάκι, το οποίο είναι απίστευτα μαλακό, άνετο, φοβερά ελαστικό, με ημάντες εδώ στην κυλίτσα για να το σφίξεις, φερμουάρ. Και θέλω να δεις αυτό, είναι πάρα πολύ ελαστικό, έχει χώρο στα πλευρά, έχει πολύ μεγάλο άνοιγμα, είναι ό,τι πρέπει για τις δικές μας τις αθλητικές δραστηριότητες. Δεν έχω βάλει κανένα, αυτό θα το βάλω. Αυτό είναι small. Ωραία, εγώ μπαίνω άνετα στο small, δεν θα με χάλαγε και ένα extra small. Γιατί επειδή ακριβώς είναι νεοπρέν, αυτό όταν θα βραχεί θα πάρει λίγο. Θα μεγαλώσει εννοώ, έτσι. Το άλλο θετικό με αυτό το υλικό είναι ότι όταν είσαι στο νερό, σου κρατάει, σε βοηθάει να κρατάς μια σταθερή θερμοκρασία. Άνεση. Θα με κουπί. 2 χρώματα. Αυτό το περίεργο το πράσινοάκι που ναι, είναι πιο πράσινο άμα το δεις με γυμνό μάτι, και σε μπλε. Πράσινο μπλε. Πάρτο.
να γουστάρεις. Λοιπόν, αυτό που μόλις είδες υπάρχει και σε παιδικό, δεν είναι φανταστικό? Το συγκεκριμένο λοιπόν το σωσιβιάκι υπάρχει και στην παιδική του εκδοχή, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Το έχω χρησιμοποιήσει, εννοείται, στην κόρη μου. Αυτό δούλευα, γιατί για ακριβώς αυτό που σας έλεγα πριν, είναι μαλακούλι. Μαλακούλι, φασματάκι, κρατάει και λίγο σταθερή θερμοκρασία. Έχει και αυτό λαδί, πιο μικρούλα, δεν περισσεύει. Δεν έχει γιακά όπως έχει το άλλο το νάιλον, το σωσιβιάκι. Είναι αυτό το υπέροχο χρωματάκι. Εννοείται ότι είναι unisex, όπως και τα άλλα. Βασικά όλα τα σωσίβια μας είναι unisex. Μεγάλο άνοιγμα στα πλευρά, η μάντας περνάει ανάμεσα από τα ποδαράκια και το κουμπώνεις, το σφίγγεις αν και εφόσον χρειάζεται. Ωραία, ρυθμιζόμενος είναι. Και αυτό προστασία για να μην σε κόβει ο ημάντας. Λοιπόν, νεοπρέν, ωραίο σωσιβιάκι, κατάλληλο για παιδάκια από 2 περίπου χρονών, 2-2,5 μέχρι 10-12 αναλόγως και το σουλούπι. Αυτό είναι το μικρούλι. Ούτως ή άλλως, το σωσίβιο, αν το φοράς, θα επιπλέεις. Δεν μπορείς να κάνεις μακροβούτια άμα φοράς σωσίβιο, γιατί είναι πλευστικό βοήθημα. Ουσιαστικά αυτό είναι. Προσωπικό πλευστικό βοήθημα. Αν δεν ξέρεις να κολυμπάς, βάλτο και κολύμπα. Ευχαριστηθεί στη θάλασσα. Να δούμε ένα σωσίβιο το οποίο έχει σχεδιαστεί καθαρά για καθιστή κοπηλασία, για καγιάκ. Σε κόκκινο και σε κίτρινο, διαθέσιμο. Τι γίνεται τώρα με αυτό? Είναι ένα πολύ ωραίο ύφασμα, γερό, με ωραίες ραφές, με πολύ ωραία ανακλαστικά και μπροστά στο στήθος και στην πλάτη. Ρυθμιζόμενους ημάντες στους ώμους για να το ανοίξεις, να το σηκώσεις, να το κατεβάσεις, αναλόγως με το πώς σε βολεύει, πόσο ψηλά το θέλεις να είναι. Έχει ένα φερμουάρ στο στήθος και ένα κλειψάκι, έναν ημάντα ρυθμιζόμενο στην κοιλιά. Ρυθμιζόμενο στα πλευρά και στην κοιλιά ο ημάντας αυτός κάτω. Γι' αυτόν τον λόγο αυτό το σωσίβιο είναι διπλού νούμερου. Τώρα αυτό εγώ τι είναι? Το πιο μικρό, small medium. Τσεπούλες. Λοιπόν, να σου πω κάτι, θα το βάλω. Ναι, θα το βάλω. Λοιπόν. Ωραία. Το σφίγγω. Εδώ είναι full κλειστό, να. Εδώ έχει λάστιχο. Σφίγγει κυρίως στην μέση. Και εδώ το τραβάμε. Το σφίγγουμε. Πάρα πολύ ωραία μου κάθεται. Καλά. Εννοείται προτιμώ το νεοπρέν, παρένθεση. Λοιπόν, το ρυθμίζουμε και στους ώμους, αν το θέλουμε. Έχει κλειψάκι εδώ πέρα, κλειψάκι εδώ πέρα, σφυριχτρούλα. Και έχει και αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι, το οποίο είναι για να πας και να καρφιτσώσεις, να βάλεις πράγματα την ώρα που είσαι και κάνεις kayak fishing. Ένα στυλό, μία λίμα. Έχει λοιπόν και αυτό το πλαστικούλι του, για να βάζεις διάφορα πράγματα. Έχει τσεπουλίτσες με φερμουάρ, άνετες, ωραίες. Ιδιαίτερα σκληρό φερμουάρ, πλαστικό. Πιο ανθεκτικό το πλαστικό από τα μεταλλικά στο θαλάσσινο νερό. Μην ξεχνάς και αυτό να το πλένεις, έτσι. Σωσίβιο, φτιαγμένο για καγιάκ. Θα κάνω καγιάκ. Είναι σχετικά κοντό στη μέση, έχει φούσκωμα, έχει τεράστιο άνοιγμα στα πλευρά. Είναι κατάλληλο για να κάνεις καθιστός κουπί, να είσαι άνετος, να μην σε σφίγγει. Πολύ ωραίο. Κόκκινο, κίτρινο. Διαλέγεις. Και πάμε να δούμε το τελευταίο το σωσίβιο, το οποίο ήθελα να το δείξω από την αρχή αυτό. Είναι το Impact.
Είναι φτιαγμένο από πολύ ελαστικό νεοπρέν υλικό. Έχει ραφές zigzag, το δίνουν επιπλέον ανθεκτικότητα, σε 3 χρώματα και είναι διπλής όψης. Λοιπόν, εδώ έχουμε το μαύρο line. Είναι φτιαγμένο ουσιαστικά για jet ski, wake surf, water ski, tubes, οποιοδήποτε θαλάσσιο σπορ, kite surf. Είναι λεπτό, μπορείς να βάλεις ζώνη από πάνω. Δεν είναι άδειο κάτω, έχει γέμισμα, αλλά μπορείς να βάλεις ζώνη από πάνω. Windsurf, wing, για wing είναι φανταστικό. SUP, το παίρνουν για SUP, ειδικά αυτοί που κάνουν λίγο πιο αγωνιστικό, γιατί το θέλουν πολύ λεπτούλι. Νεοπρέν μέσα έξω, κρατάει σταθερή θερμοκρασία, διπλής όψης, double fast. Το γυρνάς ανάποδα και το φοράς και έτσι. Αγαπημένο λοιπόν impact σωσιβιάκι. Άμα θέλεις κάτι το οποίο να μπορείς να το φοράς για όλα τα αθλήματα που είπαμε παραπάνω, να το φοράς και από τις δύο πλευρές. Έλεγξε τα διαθέσιμα χρώματα, τις διαθέσιμες επιλογές. Δεν έχει μάντες. Πρέπει να το πάρεις στο νούμερό σου. Πρέπει να σου είναι λίγο στενό το συγκεκριμένο. Είναι το πιο απαλό νεοπρέν υλικό σε σωσίβιο που υπάρχει. Πάρα πολύ ελαστικό. Θέλουμε να είναι ένα τσικ μικρότερο, να μπορείς να πάρεις ανάσα, έτσι, όταν το δοκιμάζεις, αλλά να σε σφίγγει. Όταν το φοράς, θέλουμε να σε σφίγγει. Όταν το φοράς καινούριο. Μόλις βουτήξεις, θα πάρει, θα μεγαλώσει. Και θα έρθει μετά από λίγη χρήση στο σχήμα του σώματός σου. Οπότε, επέλεξε νεοπρέν, impact, αν θέλεις να κάνεις ένα από οποιαδήποτε τα προηγούμενα θαλάσσια σπορ που είπαμε, jet ski, wake surf, water ski, surf. Διάλεξέ το, γούσταρέ το, απόλαυσέ το, ξέπλυνε το με γλυκό νερό, άστο να στεγνώσει και μάζεψέ το από τον ήλιο. Προστάτευσέ το και θα το έχεις για πολύ καιρό. Δεν νομίζω ότι έχω να σου πω κάτι άλλο για την ώρα. Ό,τι αγοράζεις, να το φροντίζεις. Η θάλασσα, ο ήλιος και η κακομεταχείριση θα προκαλέσει φθορά στα προϊόντα σου. Όσο καλύτερα τα προσέχεις, τόσο περισσότερο θα τα έχεις. Και μετά παίζει ρόλο και η ποιότητα του εκάστοτε προϊόντος. Άλλο χρόνο ζωής πιστεύεις ότι θα έχει το νεοπρέν το σωσιβιάκι που το αγόρασε σε 100 ευρώ, άλλο χρόνο ζωής να περιμένεις ότι θα έχει το μορέλο το σωσιβιάκι που το αγόρασε 26.